Του αστρολογικού καιρού. Του καιρού, ναι. Γιατί κάτσε και σκέψου, είναι δελτίο αστρονομικών, αστρολογικών προβλέψεων ή καιρικών προβλέψεων. Δελτίο προβλέψεων και το ένα και το άλλο, έτσι δεν είναι. Καλημέρα. Καλημέρα σε όλους. Τρίτη λοιπόν, 14 του μήνα, η Σελήνη στην τέταρτη μέρα του μηνιαίου της κύκλου, στον χώρο του καρκίνου και μέχρι και τις 12 παρά 2 πρώτα λεπτά, μέχρι πριν από λίγη ώρα δηλαδή, σχημάτισε τις δύο δίστροπες όψεις μέσα από τον χώρο του καρκίνου. Γι' αυτό το λόγο και το πρωινό σήμερα ήταν λίγο κατσούφικο, λίγο περίεργο. Η Σελήνη το πρωί στις 11 και 10 έκανε τετράγωνο με τον ουρανό και στις 12 παρά 2 πρώτα λεπτά κορύφωσε την αντίθεσή της με τον Πλούτονα. Είναι όψεις οι οποίες ταλαιπώρησαν αρκετό κόσμο. Μπορεί να μας στέκει και η βροχή, μας στέκει όμως και η όψη του φεγγαριού. Όμως από εδώ και πέρα δεν έχουμε να περιμένουμε κάτι δίστροπο σε αυτή τη μέρα που θα εξελιχθεί. Στο τέλος είσαι αρκετά καλά, αφού η Σελήνη, απαλλαγμένη πια από τις αρνητικές όψεις, λειτουργεί σε ένα χώρο ο οποίος είναι ευνοϊκός για τη φύση της, λειτουργεί θετικά και μας κάνει να δουλεύουμε και να κάνουμε αυτό που θέλουμε να κάνουμε ανεμπόδιστα ουσιαστικά. Ωστόσο, είναι μια μέρα που έχετε κάθε λόγο να προσέχετε λίγο περισσότερο την υγεία σας, τα λόγια, τις μετακινήσεις σας, την εργασία σας αν εργάζεστε. Η γεννημένη το 55-1 το έως και 12ο μήνα, το 1956 τον 1ο, 2ο, τον 7ο και τον 8ο μήνα, το 1957 τον 4ο και τον 5ο, το 1961 τον 9ο, το 1980 τον 12ο, το 1981 τον 5ο, 6ο, αρχές 7ου, αρχές 7ου και τέλος 9ου, αρχές 10ου, το 1994 τον 1ο, 2ο, 3ο, 4ο, αρχές 5ου και 10ο μήνα και το 1995 τον 7ο, τον 8ο και τις αρχές του 9ου. Όλοι εσείς έχετε κάθε λόγο να είσαστε λίγο περισσότερο προσεκτικοί σήμερα, ακόμα και στην κίνησή σας, αφού υπάρχουν όψεις στον αστρολογικό, τον δικό σας αστρολογικό χάρτη, που μπορεί να σας δημιουργήσουν προβλήματα στη διάρκεια του 24ωρου που τρέχει. Ακόμα σήμερα είναι μια μέρα η οποία θα πιέσει ψυχολογικά, συναισθηματικά ή και οικονομικά ακόμα τους ανθρώπους που γεννήθηκαν το 1959, το τέλος του 10ου, 11ου, 10ου, το τέλος του 10ου, 11ου και 12ου σωστά, το 1960 πρώτο, 8ο, αρχές 9ου, το 1961 το τέλος του 3ου, το 4ου, 5ου, 6ου και αρχές 7ου, το 1964 το 5ο μήνα, το 1982 τον 12ου, 1983 το τέλος του 6ου, 7ου και 9ου μήνα. Και όλοι εσείς μπορεί να έχετε και διασπαστικές τάσεις σε θέματα που έχουν να κάνουν με συναισθηματικές σας σχέσεις ή γενικά μια δίστροπη διάθεση, η οποία φυσικά δεν ευνοεί στις διαπροσωπικές σας σχέσεις, είτε τώρα τις πρωινές είτε τις απογευματινές βραδινές ώρες της ημέρας. Αυτά τα λίγα για να περάσουμε γρήγορα να δούμε τι γίνεται σήμερα από εδώ και πέρα, γιατί όπως είπαμε το πρωινό ήταν αρκετά δίστροπο, αρκετά δυσάρεστο και δημιούργησε για τους κρυούς που πάντα ξεκινάμε προβλήματα στους γεννημένους τη τελευταία μέρα του Απρίλη, την πρώτη μέρα του την πρώτη μέρα του Απρίλη. 31 του Μάρτη, 1η του Απρίλη, είχατε εντάσεις σήμερα το πρωί. Ευτυχώς τώρα έχουν περάσει, ό,τι έχει τρέξει. Θα ηρεμήσουν τα πράγματα και για εσάς και για τους υπόλοιπους φυσικά κρυούς, που το κατόπιν της ημέρας φαίνεται να είναι αρκετά ήρεμο. Είναι μια μέρα στην οποία θα επιζητάτε να βρίσκετε κοντά σε ανθρώπους που τους θεωρείτε οικογένεια, τους θεωρείτε δικούς σας. Είτε είναι αυτό καθεαυτό, όπως λέει ο όρος οικογένειας, είτε τους νιώθετε μέσα στην ψυχή σας σαν οικογένεια. Και αυτό είναι το χαρακτηριστικό το πρώτο της ημέρας, ενώ η μέρα δίνει γενικά καλά συναπαντήματα, επαφές, επικοινωνίες, ευχάριστες επικοινωνίες και μηνύματα στους γεννημένους στις 27 του Μάρτη. Για τους Σταύρους, μια μέρα επικοινωνιακή είναι σήμερα, που παρότι παρουσίασε μεγάλα προβλήματα στις μετακινήσεις αλλά και στην επικοινωνία σας τις πρωινές ώρες και μέχρι λίγο πριν από την ώρα που το ξεκινήσαμε την εκπομπή, από εδώ και πέρα τα πράγματα ομαλοποιούνται αρκετά πολύ για όλους και περισσότερο για εσάς του Δευτέρου Δεκαημέρου, που θα έχετε πολύ καλές επαφές σήμερα στο κατόπιν της ημέρας και σε οτιδήποτε και αν κάνετε θα είναι τα πράγματα πολύ βοηθητικά. Φαίνεται ότι η μέρα βοηθά κυρίως τους γεννημένους στις 18 και τις 19 του 5ου να προωθήσουν επαγγελματικά και οικονομικά το σχέδια. Είσαστε εσείς οι ίδιοι οι οποίοι μπορείτε να πάρετε και κάποια ευχάριστα συναισθηματικά μηνύματα ή να μιλήσετε με κάποιους ανθρώπους, να ανοίξετε ένα ουσιαστικό διάλογο με ανθρώπους που τους θεωρείτε ανθρώπους της καρδιάς σας. Για τους διδύμους, σήμερα το πρωινό θα μπορούσε να σας βγάλει αιτίες εξόδων, προβλήματα, απρογραμμάτιστα έξοδα ή αυτά που περιμένατε αλλά να είναι περισσότερο βεβαρημένα. Φαίνεται ότι η μέρα τις πρωινές ώρες και μέχρι τώρα το 12 το μεσημέρι ήταν πολύ ακατάλληλη για οποιασδήποτε μορφής οικονομικής συναλλαγή και όσοι καταφέρετε να την αποφύγετε έχετε γλιτώσει και από το πρόβλημα. Από εδώ και πέρα αναγκαστικά θα κάνετε ξανά
ξανά μια ρύθμιση με βάση τα καινούργια δεδομένα των οικονομικών σας θεμάτων, δηλαδή το πώς θα διακίνεστε οικονομικά θέματα. Ωστόσο, είναι μια μέρα η οποία δίνει άφθονη τύχη, συναισθηματική κυρίως τύχη, στους γεννημένους στις 27 του 5ου, μαζί με τους γεννημένους στις 11 του 6ου που είσαστε όλη τη εβδομάδα τυχεροί, ανήκετε στην κατηγορία των πιο ευνοημένων διδύμων αυτών των ημερών. 27 του 5ου, αν τύχει και είστε μόνοι μόνες, να ξέρετε ότι σήμερα κάτι καλό μπορεί να συμβεί στη ζωή σας, γι' αυτό κινηθείτε κατάλληλα. Για τους καρκίνους. Τα προβλήματα ήταν μέχρι τις 12 η ώρα και ήταν κυρίως για τους γεννημένους στις 2 και στις 3 του 7ου. Υπήρχε μια αιτία αυξημένης έντασης, η οποία τώρα όμως πέρασε. Ό,τι έγινε δηλαδή έγινε. Από εκεί και πέρα η μέρα φαίνεται να είναι εξαιρετικά ευνοϊκή, βοηθητική και μάλιστα δίνει την ανάγκη και την ανάγκη το να δημιουργήσουν καινούργια μικρά ξεκινήματα. Οι καρκίνοι οι οποίοι γεννήθηκαν από τις 4 του Ιουλίου και μετά, 4 με 14 Ιουλίου. Εσείς θα έχετε μια πολύ δημιουργική μέρα, μια μέρα η οποία μπορεί να ξεκινήσετε πράγματα τα οποία να έχουν και τη δυναμική του να ευοδοθούν, να φέρουν αποτέλεσμα. Και γι' αυτό το λόγο θεωρείστε και οι πιο ευνοημένοι καρκίνοι αυτής της ημέρας. Για τους λέοντες. Σήμερα το πρωί ήταν μια μέρα η οποία μπορούσε να σας ρίξει ψυχολογικά ή για να υπάρχουν αιτίες οι οποίες να σας ανασυχήσουν όσον αφορά ευαισθησίες που θα μπορούσαν να υπάρχουν σε θέματα υγείας ή μπερδέματα τα οποία μπορεί να είναι συνδεδεμένα με το χώρο της δουλειάς και να σας προβλημάτιζαν. Η μέρα στο κατόπιν εξελίσσεται αρκετά ήρεμη, αν και εσείς έχετε την τάση να κάνετε μικρές αναδρομές σε καταστάσεις του χθες και να είσαστε γενικά κλεισμένοι στον εαυτό σας. Προσέξτε λίγο την πίεση που δημιουργεί όλη αυτή η περίοδο, εσείς που γεννηθήκατε στις 30 του 7ου, ενώ εσείς γεννημένοι στις 29 του 7ου και 13 8ου θα έχετε την αμέριστη συμπαράσταση ανθρώπων του φιλικού χώρου που μπορούν να φανούν και πολύ ευεργετικοί απέναντί σας σε σχέση με τις όποιες μορφές συμβουλές μπορούν να σας δώσουν. Για το ζώδιο της Παρθένου. Σήμερα το πρωί θα μπορούσαν να δημιουργηθούν και μέχρι το μεσημέρι, πριν από λίγο δηλαδή 12 η ώρα, αντιθέσεις και εντάσεις με ανθρώπους που αγαπάτε, με φιλικά σας άτομα και γενικά μια συνεννοησία εκνευριστική. Αυτό ωστόσο πέρασε και η μέρα από εδώ και πέρα γίνεται αρκετά ήπια και οι επαφές που θα έχετε από τούδε και στο εξής θα λειτουργήσουν πολύ ομαλά. Έχετε και την ανάγκη να βρεθείτε με ανθρώπους που έχετε και πολλά να πείτε, ανθρώπους του φιλικού χώρου. Έχετε την ανάγκη να βγείτε λίγο περισσότερο στον κόσμο και αυτό σας το δίνει η μέρα. Μια μέρα η οποία χαρίζει πολύ ευχάριστα, πολύ θετικά μηνύματα ή και ανοίγει κάποιες άλλες προοπτικές στα ψαξίματα, τα οποία όποια ψαξίματα μπορεί να κάνουν ή όσοι γεννημένοι στις 17 του 9ου, αφού σήμερα είναι μια μέρα που σας επιτρέπει και να έχετε επαφές με ανθρώπους οι οποίοι να έχουν μια σπουδαία, μια σημαντική σπουδή, μια ειδική γνώση ή γενικά να μιλήσετε με άτομα τα οποία λόγω θέσης, λόγω οικονομικών δεδομένων του βρίσκονται σε μια ισχύ, σε μια δυναμική. Οι ίδιοι οι 17 του 9ου μπορείτε σήμερα να διαχειριστείτε και να επαναπροσδιορίσετε, να αναπροσαρμόσετε συμφωνίες, συμβάσεις προς το δικό σας συμφέρον. Πάμε στους ζυγούς να πούμε ότι η μέρα παρουσίαζε πολλά και έντονα προβλήματα μέχρι τις 12 η ώρα το μεσημέρι, κυρίως για τους γεννημένους στις 4 και πρωί της 5 του 10ου που περάσατε ούτως ή άλλως δύσκολο πρωινό και το ξέρετε. Από εκεί και πέρα τα πράγματα είναι πολύ πιο ήπια και φαίνεται ότι για τους πολλούς είναι μια μέρα που οι υποχρεώσεις κοινωνικές, επαγγελματικές ή άλλες θα χαρακτηρίζουν την ημέρα και θα πρέπει να τις τρέξετε, χωρίς ωστόσο πρόβλημα από εδώ και πέρα, ενώ δείχνει πολύ καλή ημέρα, τυχερή ημέρα γενικά για ό,τι και αν προσπαθούν και αν κάνουν οι γεννημένοι 29 του 9ου και 14 του 10ου που είναι και περισσότερο τυχερή ζυγή για σήμερα. Πάμε στους σκορπιούς να πούμε ότι πρωινή ασυνοησία υπήρχε και εντάσεις οι οποίες μπορούσαν να μεταφερθούν και σε χώρους της δουλειάς και στους χώρους της μετακίνησής σας. Μπορεί κάποιοι να είχατε μπλοκάρει το πρωί και στην κίνηση ή γενικά να υπήρχε ένας εκνευρισμός στη ζωή σας το οποίο σας βγήκε. Αυτά τα πράγματα σταματάνε από τις 12 η ώρα το μεσημέρι και μετά και η μέρα εξελίσσεται αρκετά καλά και περισσότερο καλά για εσάς που γεννηθήκατε κατά τη διάρκεια του Νοέμβρη, αφού από την 1η μέχρι και τις 10 του Νοέμβρη είσαστε εσείς που είσαστε περισσότερο ευνοημένοι κατά τη διάρκεια της ημέρας, εσείς οι οποίοι μπορείτε να
να πάτε θαυμάσια σήμερα, αλλά και να γεννήσετε ιδέες οι οποίες να είναι έξυπνες, δημιουργικές και εφαρμόσιμες. Ωστόσο, γεννημένοι στις 10 του 11ου, υπάρχει και η πιθανότητα να έχετε μια κόντρα ή μια αντιπαράθεση με έναν άτομο με το οποίο είτε μόνιμα συνεργάζεστε είτε συντροφεύεστε. Γενικά, η διάθεση των Σκορπιών από εδώ και πέρα στην ημέρα θα ανεβαίνει σταδιακά, το βράδυ ακόμα περισσότερο, και η εξέλιξη της Τρίτης, που τόσο δύστροπα ξεκίνησε, θα είναι πολύ θετική, όχι μόνο για εσάς και για όλους. Πάμε στο χώρο του Τοξότη. Να πούμε ότι σήμερα τις πρωινές ώρες μπορεί να σας απασχόλησε μια κόντρα με ένα άτομο με το οποίο είτε συνεργάζεστε επαγγελματικά είτε για οικονομικούς λόγους να είχατε μια διαφωνία, μια ένταση, μια αντιπαλότητα με ανθρώπους του περιβάλλοντός σας. Ακόμα κάποιοι από εσάς μπορεί να αντιμετωπίσετε ένα έξοδο το οποίο δεν το είχατε προγραμματίσει και αυτό να μπέρδεψε τα πράγματα και την τροχιά σας, τα προγραμματισμένα σας κατά τη διάρκεια του πρωινού αυτής της δύστροπης Τρίτης που ξημέρωσε. Τα πράγματα ομαλοποιούνται αρκετά πολύ, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι εσείς στη διάρκεια της ημέρας δεν θα είσαστε αρκετά κλειστοί, κτητικοί και πολύ επιφυλακτικοί με το οτιδήποτε συμβαίνει γύρω σας, πολύ προσεκτικοί στις οικονομικές δοσοληψίες και κινήσεις σας και όπως είπαμε και προλίγου, καχύποπτοι και δίκαια και άδικα πολλές φορές με τους όλους γύρω σας. Πάμε στο ζώδιο του εγώκερο. Να πούμε ότι το πρωινό και μέχρι το μεσημέρι ήταν εξαιρετικά δύστροπο σε ό,τι και αν έκαναν οι γεννημένοι την πρώτη και τη δεύτερη μέρα του Ιανουαρίου, που πέρασαν πολύ δύσκολα μέχρι πριν από λίγη ώρα σήμερα. Από εκεί και πέρα τα πράγματα ομαλοποιούνται αρκετά πολύ. Η μέρα σας δείχνει τη δύναμη που μπορεί να σας δώσουν οι ήρεμες και ουσιαστικές συνεργασίες. Θα έχετε κι εσείς συνεργασιακή διάθεση και αυτό θα βοηθήσει πάρα πολύ σε οτιδήποτε προσπαθείτε μαζί με άλλους να αποδίδει καρπούς και να λειτουργεί ανεμπόδιστα. Φαίνεται ότι η μέρα μπορεί και μεταφέρει πολύ ευχάριστα μηνύματα και αιτίες που μπορεί να σας δώσουν συναισθηματική χαρά. Εσάς που γεννηθήκατε στις 14, στις 17 και στις 18 του Ιανουαρίου, που είσαστε και πιο ευνοημένοι εγώκεροι της ημέρας, αφού μπορείτε να προωθήσετε τόσο προσωπικά όσο και επαγγελματικά σας σχέδια σήμερα. Πάμε στους υδροχόους. Να πούμε ότι σήμερα το πρωινό ήταν δύσκολο και μέχρι τις 12 η ώρα θα μπορούσαν να υπάρχουν πολλές μικρές ή μεγαλύτερες αιτίες να σας ρίξουν τη διάθεση ή και να σας ενοχλήσουν τόσο που να επηρεάσουν ακόμα και αυτή την υγεία σας. Υπάρχει περίπτωση να σας προβλημάτιζαν λόγια, να σας προβλημάτιζαν άτεχνες κινήσεις κάποιων ανθρώπων ή και το περιβάλλον του χώρου της δουλειάς σας, το οποίο θα μπορούσε να παρουσιάζει το πρωινό σήμερα κάποιον ειδικό εκνευρισμό. Αυτά εξομαλύνονται με το πέρασμα της ημέρας και φαίνεται ότι και εσείς θα έχετε καλύτερη διάθεση αλλά και την ανάγκη να βάλετε τα πράγματα στις τάξεις που εσείς θέλετε για να περνάτε πολύ πιο ήρεμα και χωρίς up and down ψυχολογικά. Η μέρα δείχνει ότι είναι πολύ τυχερή για τους γεννημένους στις 26 του Ιανουαρίου σε οτιδήποτε και κάνουν, ενώ όλη η εβδομάδα και η σημερινή μέρα φυσικά είναι μια εξαιρετικά καλή μέρα για όσους γεννήθηκαν στις 9 του Φεβρουαρίου, που έχουν την τύχη με το μέρος τους αυτό το διάστημα και πλησιάζει τη ζωή τους μια πρόταση που πρέπει και να τη δουν και να την εκμεταλλευτούν, γιατί μπορεί να αναβαθμίσει άμεσα τη ζωή τους. Πάμε. Πλησιάζεις, Μαρία. Θέλεις ακόμα λίγες μέρες. Ωραία. Θα στα πω εγώ που βάζω. Θα βάλω σημαίες εκείνη την ώρα. Εντάξει. Πάμε και στους ηχθείς. Να πούμε ότι παρότι το πρωινό της ημέρας είχε ένταση και θα μπορούσε να σας φέρει ακόμα και σε αντιπαλότητα με ανθρώπους που αγαπάτε, ίσως επειδή δεν νιώθετε μέσα από τις κινήσεις τους αυτό το οποίο εσείς θέλετε να εισπράτε για να είσαστε ήσυχοι, ή ακόμα και επειδή μπορεί να υπήρχαν θέματα τα οποία να σας δημιουργούσαν έξοδα, ανησυχίες, είτε επειδή για οικονομικούς λόγους θα μπορούσατε να διαφωνήσετε με ανθρώπους σας αγαπημένους. Αυτά τελειώσανε μέχρι τις 12 η ώρα το μεσημέρι. Από εδώ και πέρα η μέρα εξελίσσεται πάρα πολύ καλά και περισσότερο καλά για εσάς του δευτέρου δεκαημέρου του ζωδίου, που θα έχετε μια πολύ καλή μέρα και μια μέρα που θα σας φέρει περισσότερο κοντά στους ανθρώπους που αγαπάτε. Γενικά θα είστε ευαίσθητοι, συναισθηματικοί αλλά και πολύ δημιουργικοί σήμερα. Και οι δυσκολίες που αντιμετωπίσετε σήμερα το πρωινό θα γίνουν ουσιαστικά αιτίες για να αναβαθμίσετε τα πράγματα, να λειτουργήσετε θετικότερα. Θα σας δώσει και την ευκαιρία αλλά και την ηρεμία η μέρα στην εξέλιξή της να δείτε αν και κάπου και εσείς κάνετε λίγα λαθάκια. Αυτά και καλή σας μέρα. Φιλάκια πολλά, θα τα πούμε αύριο. Εμείς πάμε στο επόμενο μας θέμα. Πάμε να δούμε δέστε τους και αμέσως μετά θα είμαστε εδώ με τον